Αμαζόνας ποταμός, ο πνεύμος της γης. Πού βρίσκεται; Ο Αμαζόνας ποταμός της γης σε όλη την Νότια Αμερική. Περνά από το Περού που απορχίζει από τους Άνδες, ένα μικρό μέρος του διασχίζει την Κολομβία και το μεγαλύτερο μέρος του είναι στη Βραζιλία, πριν εκβάλλει στον Ατλαντικό ωκεανό. Βασικά χαρακτηριστικά: ο Αμαζόνας ποταμός είναι ο μεγαλύτερος σε όγκο νερού ποταμός του κόσμου και ο δεύτερος μεγαλύτερος σε μήκος. Από πολλούς αναφέρεται ως ένας από τους δύο πνεύμονες του κόσμου, τραβώντας τεράστιες ποσότητες διοξειδίου του άνθρακα που εκπέμπονται από την ανθρώπινη δραστηριότητα και την καύση των ορεικτών καυσίμων, ενώ παράλληλα μας παρέχει το οξυγόνο που αναπνέουμε. Το τροπικό δάσος του Αμαζονίου παράγει περίπου το 20% του οξυγόνου της γης.